μπάνιο όλοι τώρα, μπάνιο! Μα δεν πάει, βήμα. Ούτε να είναι. Ρε μαλακά, πάμε σε μονοπάτι για μηχανές το χτύπα. Α, όχι, εντάξει. Εντάξει. Ρε Γιώργο, ξέρεις τι, νομίζω ότι το αμάξι θέλει... Όχι, θέλει κινητήρα άλλο. Δεν το πας καλά. Κάμισε τα. Θα σου πω. Δεν το τραβάγατε ρε παλικάρια. Το τράβηξα. Μαλάκα δεν το τράβηξα καλά γιατί σκουπανήθηκα λίγο. Ρίξε έτσι πρέπει να κάνει. Να βάζει να αρτήσει τα καθίσματα. Να βάλει και αυτός άλλο καθίσματα. Μαλάκα τι γίνεται εδώ. Δεν είναι εδώ. Είναι πολλά πράγματα που μου άρεσε. Και δεν θα το πούμε. Πάει καλά όμως, πάει καλά. Κάτσε να ρίξω τώρα το βίντεο, δεν έχει να γίνεται. Αν τόσα χέρια που είναι να το βίντεο θα βγει. Θα βγει το βίντεο. Τι είπες, τι έβαλες δηλαδή. Τι λες ρε μαλάκα. Είδαμε να πάμε σοβαρά τώρα στο σκοπό που δεν μαλακίες. Δείξε. Έρχομαι. Κοπηγάς άξονας. Ράκλο πάμε. Τι είναι το ράκλο ρε μαλάκα. Ξέρω δεν ανέβηκε ο άλλος. Αυτό δεν ανέβηκε, εγώ φταίω, άμα το φταίω εγώ δεν έκανα. Σε κινήθηκα από πίσω μαλάκα. Τον κόλλο σε πάω. Λες ρε μαλάκα. Όποιος δεν πάει ρε, δεν έχει. Καλά. Κάνετε 105 άτομα. 140. Και μισάλτρο. Ναι, έτσι. Μπορεί να το βράδυ. Μπορεί να το τραβάτε. Α, δεν ξέρω. Δεν έρχεται καινούργιο. Καινούργιο το μαλάκα είναι δηλήτρο και το έχουν κάνει σπίτες άμεσα. Μαλάκα. Άμα μου το κουμπώσει τη Δευτέρα, δεν τι τραβώ. Να δω μέσα. Πώς γκρεμός και πίσω γκρεμός. Όλε. Πέτρα την πέρασαμε από πάνω. Ναι, το είδα. Να βγάζουμε τον δρόμο. Πιάστηκε το χέρι μου. Για τον αγώνα όμως. Έτσι και μου πες το κινητό θα σε γαμίσω. Α, όχι εντάξει. Όχι έξω από τον δρόμο ρε μαλάκα, μπες μέσα. Σώσαμε. Έτσι. Και κοίταξε τώρα είναι σαν να Θα με βγάλεις με καρδιά τώρα. Πάει κάτω στην πλάτη. Να σου πω, φτάνει να στο γάμεις. Του, κατευθείαν. Πιάστηκα. Εγώ που κόβω σε τραγίνες και βάλω με τη μία του μαλάκα. Σε τένει. Κάνει και η τραχή ρε. Να πάω να φω τον καφέ να το δώσουμε. Μπορεί ρε μαλάκα. Το δε. Δεν θα έρθει